Τώρα ας μείνουμε λίγο στο θέμα του βρετανικού δικαίου, στο τι σημαίνει δηλαδή μετά το PSI τα ομόλογά μας να υπάγονται στο βρετανικό δίκαιο, και θέλω να καλημερίσω τον διαπρεπή νομικό, τον διαπρεπή δικηγόρο, τον κύριο Μάκη Τζίφρα, ο οποίος είναι και αρθρογράφος της Real News. Καλημέρα κύριε Τζίφρα. Καλημέρα, καλή χρονιά. Αρθρογραφήσει. Συγχαρητήρια για αυτή την τεράστια μεταγραφή που έκανε η εφημερίδα σας, δηλαδή το Στάθη, ο οποίος θα κοσμήσει τις σελίδες της εφημερίδας. Θεωρώ και εγώ ότι είναι μια πολύ δυνατή μεταγραφή αυτή, γιατί είναι μια από τις πιο αιχμηρές, ζωηρές και ανυπότακτες δημοσιογραφικές συνειδήσεις ο Στάθης. Τώρα έχετε αρθρογραφήσει στη Real News το τελευταίο καιρό για το βρετανικό δίκαιο. Θέλω να μας πείτε πολύ απλά, για να το καταλάβει ο καθένας από εμάς και αυτός που δεν έχει νομικές γνώσεις, τι σημαίνει να μεταφερθεί το χρέος μας στο βρετανικό δίκαιο. Καταρχάς να πούμε ότι σε ένα τραπέζι διαπραγματεύσεων, βάσει του δικαιώματος τα μέρη να συμφωνούν οτιδήποτε, θα μπορούσε, παραδείγματος χάρη, ένα ομόλογο ή ένας αριθμός ομολόγων στα πλαίσια μιας ανανέωσης χρέους, όπως είναι το PSI, να συμφωνηθεί, αν μιλούσαμε για ένα μικρό αριθμό ομολόγων, αν θέλετε, και σε βρετανικό δίκαιο δεν χάλασε ο κόσμος. Αν όμως μιλάμε για το δημόσιο χρέος της χώρας που έχουμε προς ιδιώτες, δηλαδή της τάξης των 100-130 δις, να ρυθμιστεί με ανανέωση και όλα αυτά τα νέα ομόλογα να υπαχθούν στο βρετανικό δίκαιο, αυτό θα συνιστά εκποίηση της κρατικής μας περιουσίας. Και την ίδια στιγμή, αν συνεφωνεί το κάτι τέτοιο, που εγώ δεν πιστεύω ότι θα υπάρξει κυβέρνηση ή τέλος πάντων η συγκεκριμένη κυβέρνηση ότι θα συμφωνήσει κάτι τέτοιο, μπορεί οι δανειστές, οι εταιρείες να το θέτουν υπό διαπραγμάτευση ως θέμα, αλλά η δικιά μας πλευρά, δηλαδή η κυβέρνηση, δεσμεύεται από το Σύνταγμα να μην συμφωνήσει κάτι ανάλογο. Γιατί ουσιαστικά θα υπήρχε το εξής. Θα μπορούσαν, καταρχάς κάτι τέτοιο έπαθε η Αργεντινή με το δικό της χρέος, συμφώνησε σε έκδοση ομολόγων και μετά άρχισε να ενάγεται από τους δανειστές σε όλα τα δικαστήρια σχεδόν έτσι της Αμερικής και χρειάστηκε 10 χρόνια ξοδεύοντας τεράστια ποσά για να μπορέσει να κλείσει το θέμα, δηλαδή στέλνοντας εκπροσώπους νομικούς σε διαφορετικές χώρες, αντιδικώντας και να μπορέσει να ισορροπήσει το νέο χρέος που είχε συμφωνηθεί απέναντι σε ιδιώτες δανειστές, δηλαδή απέναντι σε εταιρείες, με τεράστιο οικονομικό κόστος για τη χώρα, τα δικαστικά αυτά έξω, αν θέλει κάποιος δηλαδή να περιοριστεί στο οικονομικό σκέλος και στις οικονομικές επιπτώσεις, εάν υπήρχε το υπαγωγή του χρέους αυτού προς τους ιδιώτες δανειστές σε ξένο δίκαιο. Όταν λέμε ελληνικό δίκαιο εννοούμε και το ελληνικό σύνταγμα. Είναι λοιπόν κυριαρχικό μας δικαίωμα οι ιδιωτικές διαφορές, δηλαδή διαφορές που έχουμε με πολίτες ή με εταιρείες, ιδιώτες είναι και αυτοί, να υπάγονται στα ελληνικά δικαστήρια. Είναι, θα λέγαμε, σε προενετερική εποχή το ίδιο όταν οι Σκοτσέζοι έλεγαν δεν θέλω να υπαχθώ στα δικαστήρια των Εγγλέζων, ή οι Ιρλανδοί το ίδιο. Δηλαδή εθνικό κράτος και δικαιοδοσία δικαστική είναι ένα και το αυτό. Κύριε Τζίφρα, είναι αλήθεια αυτό που ακούω και λέγεται ότι το εγγλέζικο δίκαιο θεωρείται το δίκαιο του δανειστή? Κοιτάξτε, δεν είναι, για να γίνουμε κατανοητοί, τι γίνεται εδώ. Δηλαδή δεν είναι το βρετανικό ή το ελληνικό. Χρησιμοποιούμε αυτούς εδώ τους όρους, εάν εννοούμε δηλαδή μόνο το λεγόμενο δικονομικό δίκαιο, και το θέμα εδώ όταν μιλάμε για ελληνικό δίκαιο εννοούμε όχι μόνο τους κοινούς μας κώδικες, αλλά εννοούμε και το σύνταγμά μας. Δηλαδή το σύνταγμά μας προβλέπει και το πολίτευμά μας ότι η δικαστική εξουσία δεν μπορεί, να σας το πω έτσι πάρα πολύ απλά, να περιέλθει σε, σε ένα ξένο κράτος. Πρόκειται δηλαδή, αν η ελληνική πλευρά έθετε στο τραπέζι ως υποδιαπραγμάτευση θέμα το βρετανικό δίκαιο,
τότε ουσιαστικά θα έθετε στο τραπέζι και τη δικαιοδοσία των ελληνικών δικαστηρίων που βάσει του συντάγματος το πολίτευμά μας το ίδιο προβλέπει ότι οι διαφορές αυτές με ιδιώτες θα πρέπει να εκδικάζονται από τα ελληνικά δικαστήρια. Δεν μπορείς λοιπόν να διαπραγματευτείς θεμελιώδεις αρχές του πολιτεύματος, για να το πω έτσι εν ειλικρινία. Οι όροι που λέμε βρετανικό ή ελληνικό δίκαιο, αν ειδωθούν στενά, θα νόμιζε κάποιος ότι είναι ένα θέμα που θα μπορούσε να είναι υποδιαπραγμάτευση μεταξύ ιδιωτών. Εκεί δεν χαλάει ο κόσμος. Όταν όμως μιλάμε ελληνικό δίκαιο, εννοούμε και το ελληνικό σύνταγμα. Είναι κάτι πρόσθετο, δηλαδή κάτι πέραν των λεγόμενων αστικών κωδίκων και των κωδίκων πολιτικής οικονομίας, που ορίζουν τα ζητήματα δικαιοδοσίας. Το σύνταγμά μας ορίζει κάτι πρόσθετο. Αν λοιπόν εντός του ελληνικού δικαίου εννοούμε και το σύνταγμά μας λοιπόν δεν μας επιτρέπει μια τέτοια συμφωνία. Θα ήταν σαν να θέταμε υποδιαπραγμάτευση τις θεμελιώδεις αρχές του πολιτεύματός μας. Και αυτή δεν είναι μόνο δικιά μας συνταγματική τάξη, είναι η διεθνής ένομη τάξη και σίγουρα η ευρωπαϊκή ένομη τάξη των εθνικών κρατών. Κανένα κράτος εθνικό δεν επρόκειτο να συμφωνήσει κάτι τέτοιο. Εάν εμείς συμφωνήσουμε κάτι τέτοιο, θα είμαστε το πρώτο ευρωπαϊκό κράτος που θα το κάνει. Σας ευχαριστώ θερμότατα, κύριε Τζίφρα. Καλά. Να ευχαριστήσω τον διαπρεπή νομικό και αρθρογράφο της Real News, τον κύριο Μάκη Τζίφρα. Τώρα πάμε να καλημερίσουμε άλλον έναν διακεκριμένο νομικό, τον καθηγητή του Πανεπιστημίου της Θεσσαλονίκης, του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου, τον κύριο Χρυσόγονο. Κύριε καθηγητά, καλημέρα σας. Καλημέρα, κύριε Χατζηνικολάου. Θέλω να σας ζητήσω τη γνώμη σας για τη συζήτηση που γίνεται περί του ενδεχομένου μεταφοράς του χρέους μας, των νέων ομολόγων που θα προκύψουν μετά το PSI, στο βρετανικό δίκαιο. Τι διαφορές έχει από το ελληνικό και αν όντως αληθεύει αυτό που θεωρεί ο λαός, ότι το βρετανικό δίκαιο είναι το δίκαιο των δανειστών. Αληθεύει. Δύο είναι οι βασικές διαφορές. Πρώτον, ότι δεν θα είναι εφικτή η δραχμοποίηση του χρέους σε περίπτωση κατά την οποία η Ελλάδα αναγκαστεί να επιστρέψει τη δραχμή. Άρα δεν θα μπορεί να υποτιμηθεί το χρέος αυτό κατά το ποσοστό που θα υποτιμηθεί η δραχμή έναντι του ευρώ. Και δεύτερο, ότι το βρετανικό δίκαιο αφήνει πολύ μεγαλύτερες δυνατότητες αναγκαστικής εκτελέσεως σε βάρος ακόμα και της δημόσιας περιουσίας του κράτους οφειλέτη, από ό,τι αφήνει το ελληνικό δίκαιο. Και όταν λέω δημόσια περιουσία, εννοώ παραδείγματος χάρη τα κτίρια στα οποία στεγάζονται δημόσιες υπηρεσίες, ίσως ακόμα και τον οπλισμό των ενόπλων δυνάμεων, ας πούμε. Και βεβαίως το πιο σημαντικό όμως για μένα δεν είναι τόσο το θέμα του εφαρμοστέου δικαίου, είναι το θέμα του δικαστηρίου, το οποίο θα κληθεί να κρίνει τις διαφορές που τυχόν θα προκύψουν. Αν θα είναι ελληνικό ή ξένο δικαστήριο. Με βάση την πρώτη δανειακή σύμβαση, από την οποία έχουν εκταμιευθεί ήδη 73 δισεκατομμύρια ευρώ, ως την 6η-7η, δεν θυμάμαι πόση δόση ήταν η τελευταία που πήραμε, όχι απλώς για τα χρήματα αυτά είναι εφαρμοστέο το βρετανικό δίκαιο, ενώ για το υπόλοιπο δημόσιο χρέος μας είναι εφαρμοστέο το ελληνικό, αλλά μοναδικό αρμόδιο δικαστήριο είναι το Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, στο οποίο, όπως θα ξέρετε ίσως, οι δικαστές προέρχονται ένας από κάθε κράτος μέλος, δηλαδή στην πραγματικότητα τα κράτη-μέλη της Ευρωζώνης έχουν την απόλυτη πλειοψηφία των δικαστών. Είναι δηλαδή... Είναι προηλημένη η απόφαση. Ναι. Να το πω έτσι, χοντρά και πεζοδρομιακά. Λοιπόν, ναι. Συνεπώς, στην πραγματικότητα σημαίνει ότι είσαι αναγκασμένος αυτά τα λεφτά να τα πληρώσεις στο ακέραιο. Και θα σας έλεγα ότι αυτό, πέρα από νομικό ζητούμενο, ή μάλλον νομικό δεδομένο, όχι ζητούμενο, πέρα από νομικό δεδομένο, εφόσον υπάρξει υπαγωγή στο βρετανικό δίκαιο και σε δικαστήριο που δεν θα είναι ελληνικό, είναι και πολιτικά δεδομένο. Διότι απέναντι στο κράτος δανειστή ή γενικότερα στο δημόσιο δανειστή, και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο σε αυτή την κατηγορία υπάγεται, και πολιτικά και ηθικά, αν θέλετε, πέρα από το νομικό μέρος του ζητήματος, το κράτος οφειλέτης δεν έχει άμυνες. Ο Ισπανός φορολογούμενος... Και ο δανειστής δεν έχει ρίσκο, έτσι. Μα γι' αυτό ακριβώς ο δημόσιος δανειστής
σε δανείζει με πολύ χαμηλότερο επιτόκιο από αυτό που θα σε δάνειζαν οι ιδιώτες δανειστές. Αυτή είναι η διαφορά. Δεν είναι ότι είναι φιλικότερα τα κράτη, είναι ότι έχουν χαμηλότερο risk premium, όπως λέμε. Δηλαδή το ρίσκο τους, η διακινδύνευσή τους του να μην πάρουν τα λεφτά τους είναι πολύ χαμηλότερη από τη διακινδύνευση που έχει ένας ιδιώτης, διότι αυτοί έχουν πολύ μεγαλύτερη διαπραγματευτική ισχύ. Πάντως θυμούμε, κύριε καθηγητά, ότι ήδη το πρώτο δάνειο που πήραμε, τα 110 δις, είχαν πράγματες εγγύησεις. Δηλαδή η περιουσία του δημοσίου αποτελούσε ένα είδος collateral, να το πω έτσι. Τα υποτιθέμενα 110, από τα οποία έχουμε πάρει τα 73. Ναι. Όχι, δεν είχαν πράγματες εγγύησεις ακριβώς. Ήταν αυτά ακριβώς τα δύο πράγματα που είπαμε. Ότι το δάνειο αυτό υπάρχονταν στο βρετανικό δίκαιο και όχι στο ελληνικό, όπως ίσχυε για το σύνολο του ελληνικού χρέους ως τον Απρίλιο-Μάιο του 2010, αφενός, και αφετέρου ότι αρμόδιο δικαστήριο είναι το Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ενώσεως, το οποίο μάλιστα ήρθε εν παρόδο ως βασικό κανόνα, επειδή πρόκειται για διεθνές δικαστήριο, ως βασικό κανόνα έχει τον βασικό κανόνα του διεθνούς δικαίου που λέει ότι pacta sunt servanda. Δηλαδή τα συμφωνημένα πρέπει να τηρηθούν. Το κράτος δεν μπορεί να προβάλλει ως δικαιολογητικό λόγο της μη εκπληρώσεως των υποχρεώσεών του κανόνες του εσωτερικού του δικαίου. Ενώ αντιθέτως για τα ελληνικά δικαστήρια ο ύπατος κανόνας είναι η εθνική λαϊκή κυριαρχία που προβλέπεται από το ελληνικό σύνταγμα. Άρα λοιπόν και νομικά ακόμα έχει εντελώς διαφορετική εστίαση ο εθνικός δικαστής από ό,τι έχει ο διεθνής δικαστής. Το συμπέρασμα είναι ότι καλά θα κάνει να επιμείνει στη διαπραγμάτευση η κυβέρνησή μας να μείνουν τα ομόλογα στο ελληνικό δίκαιο. Το συμπέρασμα είναι ότι στην πραγματικότητα, εφόσον υποκαθιστούμε τους ιδιώτες δανειστές με δημόσιους δανειστές για χρέη τα οποία φοβάμαι ότι δεν μπορούμε να τα αποπληρώσουμε με πλεονάσματα που θα δημιουργήσουμε και τα οποία θα μπορούσαν να αποπληρωθούν μόνο με εκποίηση δημόσιας περιουσίας, στην ουσία υποθηκεύουμε, για να μην σας πω κατεδαφίζουμε, την κυρίαρχη κρατική υπόσταση του ελληνισμού. Σας ευχαριστώ θερμότατα, κύριε καθηγητά. Ήταν ο καθηγητής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, ο κύριος Χρυσόγονος. Ένας πολύ σημαντικός, ένας διακεκριμένος επιστήμονας. Ακούσατε τι είπε και νομίζω ότι ο λαγός που βγήκε είναι αυτό που αφορά την αρμοδιότητα των ξένων δικαστηρίων. Δεν είναι απλώς το σε ποιο δίκαιο θα υπάγονται, είναι και ποιο δικαστήριο θα αποφασίσει.